Γεια σας παιδιά, σήμερα κάνουμε βίντεο μετά από πολύ καιρό. Είχα σκοπό να το κάνω τις 2 Ιανουαρίου, αλλά χάλασε το PC. Και το κάνουμε σήμερα που άρχισαν και τα σχολεία. Καλή χρονιά σε όλους, αλλά με τα σχολεία πως να πάει καλά η χρονιά. Και δεν ξέρω αν ακούγομαι επειδή το Screencast-O-Matic είχε πρόβλημα. Και σε άλλα βίντεο. Και ναι. 14 level ακόμα, σας είπα, μπήκα 1-2 μέρες και σας είπα δεν θα παίζω πολύ. Αλλά από εδώ και πέρα παιδιά θα παίζω, θα προσπαθήσω να παίζω βασικά. Να δούμε αν υπάρχει κανένα βίντεο για να τελειώσει ο χρόνος. Σύντομα. Ναι, ωραίο βίντεο. Ναι, τέλος πάντων, πριν νόμιζα ότι τραβάω βίντεο ενώ δεν τραβούσα και έκανα κάποια πράγματα. Έκανα 2 κατορθώματα. Είχα 2.000 κάτι coins και έδωσε 402 στην ομάδα. Αφού τα χάλασα όλα στα skills. Αλλά δεν μπορείτε να πείτε. Ωραία. Πολύ. Βγήκε ένας κωδικός. Αυτός εδώ πέρα. New Year 2016. Με 50 ενισχυτικά για μία εβδομάδα. Εγώ τα πήρα την Παρασκευή, οπότε την άλλη Παρασκευή. Τέλος ενισχυτικά. Πάνε οι δεξιότητες πάλι. Άντε να τις φτιάξεις. Τέλος πάντων. Έκανα και μάχη πριν. Ναι. Sorry. Για πριν που δεν τραβούσα. Αλλά τι να κάνω. Αυτό το βίντεο θα είναι λίγο σύντομο. Γιατί πρώτον δεν έχω πολύ χρόνο. Και δεύτερον, όπως είπα, πριν έκανα κάποια πράγματα μόνος μου. Και τώρα δεν μπορώ να τα κάνω. Ας πούμε, έκανα 2 κατορθώματα. Ας πούμε. Έκανα και μία μάχη. Πήρα και αντικείμενα πάτσα ναύα. Είχα μαζέψει 2 ντόνατ. Για να τα χαλάσω εδώ σήμερα. Τέλος πάντων. Είμαι Brands 3. Τι θα ήμουν. Και πάει για όσους δεν ξέρω. Brands. Μπρούτζινο, ασημένιο, ρησό και τσάμιο. Τέλος πάντων. Άμα έχετε δει τα... ρε φίλε. Το κάνω πολλές φορές αυτό. Άμα έχετε δει τα προηγούμενα βίντεο που δεν παίζω LOL, επειδή δεν θέλω να κάνω πράγματα, γιατί δεν θα μας φτάσει ο χρόνος. Γιατί θέλω να το σταματάω, να συνεχίζω, θέλω να βλέπετε. Οκ. Και μην νομίζετε είμαι κανένα level μεγάλο. 12 level είμαι, τέλος πάντων. Θα κάνουμε και ένα τέτοιο. Για να γίνει η ομάδα μας τέλειο. Που λέει ο λόγος. Και όπως θα δείτε, μυστικές προσφορές, αλλά... ναι. Τώρα, νομίζω... Όχι. Μισό, τι έλεγε εδώ. Μυστικές προσφορές αλλάζουν κατηγορίες προϊόντων. Στο τέλος του χρόνου, άμα θέλετε, πατήστε pause για να το διαβάσετε. Αυτό που έχω με μαύρα. Δεν θα κάτσω να το διαβάσω. Και δεν θα κάτσω να το διαβάσω. Άμα θέλετε, κάντε pause. Και για να μην λέτε, έδωσα τη save. Ευχαριστώ. Ναι, την έδωσα. Και μπορεί να ξανακληρώσω. Βασικά, όχι, θα ξανακληρώσω. Εντάξει, δεν λέω. Αλλά όχι τώρα, σύντομα. Τελείωσε η αποστολή. Και όπως είπα, το βίντεο δεν θα είναι αρκετά μεγάλο. Θα είναι γύρω στο 7 λεπτό, 8 λεπτό, γιατί δεν έχουμε τι να κάνουμε τώρα. Θα κάνουμε μία μάχη σε 50 δευτερόλεπτα. Πολύ ωραία.
είμαι σε αυτή την ομάδα που είχα φτιάξει και θα αλλάξω σίγουρα. Δεν υπάρχει περίπτωση. Αυτή την ομάδα την έκανα για να ανέβω λίγο, για να... Έτσι, δεν ξέρω γιατί. Θέλω να ψάξω ομάδα. Όποιος έχει Hero Zero στο GR12 να με προσκαλέσει στην ομάδα του, άμα η ομάδα του δέχεται κάτω από όσο level είμαι εγώ, τέλος πάντων. Και οκ, θα τη διαγράψω την ομάδα σε λίγο. Και τώρα περιμένουμε. Θα κάνουμε σε αυτήν εδώ πέρα ακριβώς. Μισό. Παίρνουμε λίγη αντοχή γιατί μας περνάει σε αντοχή. Οκ. Τι. Ωραία φίλα. Άλλαξε. Ναι. Νικήσαμε 14 level. Και λίγο θέλω για να πάω 2000, για να φτάσω 2000 τιμή. 7, 10 και δεν κάνω προπονήσεις καθόλου. Θα κάνω όταν ανέβω λίγα level. Και νομίζω το ban που έφαγα, όπως λέω και στην περιγραφή μου, ήταν μόνιμο. Γιατί δεν σβήνει τώρα. Τέλος πάντων. Γιατί... Όπα, τελείωσε η αποστολή. Γιατί δεν προσπαθώ να μπω. Ήταν το ban πριν από τα Χριστούγεννα και προσπαθώ να μπω και δεν μπορώ. Μου βγάζει ο λογαριασμός, είναι ανένεργος. Όποιος ξέρει να κάνει κάτι, please να μου γράψει στα comments και θα συνεχίσω τα βίντεο με τον PKC Gamer. Please. Αν και δεν νομίζω, γιατί δείτε λίγο. Όπα. Γιατί, τέλος πάντων, γιατί το γράφω στην κατάταξη και μου βγάζει ότι δεν υπάρχει ροζ. Γράψτε το κι εσείς, PKC Gamer. Θα γράψω το όνομα στην περιγραφή. Οκ. Και γράψτε να δείτε. Εμένα δεν μου βγαίνει τίποτα. Μήπως γράψετε εσείς τίποτα. Και επειδή μπορεί να παίξουμε Dream League, για όσους δεν ξέρουν, είναι ένα παιχνίδι, αλλά θα παίξω αυτό το κινητό. Εντάξει. Γιατί άμα κατεβάζω παιχνίδια εδώ πέρα και ξέρω εγώ, θα λαγκάρει συνέχεια ο υπολογιστής. Οπότε θα κατεβάσω μια εφαρμογή από το τηλέφωνο μου και και θα παίξουμε εκεί πέρα. Δεν ξέρω αν ακούγεται, αλλά θα παίξουμε Dream League. Θα το ανεβάσω στο δικό μου το κανάλι και αυτά. Να αυξήσουμε κάτι το μυαλό. 150. Α, ναι. Έλα τώρα για 2 κέρματα. Τελικά το βίντεο βγήκε 9 λεπτά. Και παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Like αν σας άρεσε. Εγγραφή για περισσότερα. Θα κληρώσω και την Basic, δεν ξέρω πότε όμως. Και αυτά. Τώρα που πλέον το PC είναι μια χαρά, θα συνεχίσω να κάνω βίντεο. Αν μου πείτε κι εσείς, άρχισα ένα παιχνίδι, το Σπάρτα, αλλά δεν ξέρω καθόλου να παίζω. Βασικά δεν άρχισα. Είχα αρχίσει παλιά, αλλά τώρα έχω ξεχάσει τα πάντα. Και το επόμενο βίντεο μπορεί να είναι Σπάρτα. Θα παίξουμε μαζί. Όταν το αρχίσω, ξέρω εγώ. Αυτά παιδιά. Όπως είπα πριν, like αν σας άρεσε το βίντεο.
και τα λέμε σύντομα. Γεια σας.